Ξημερώματα και έχω λόγο να μην κοιμάμαι, αφού να ονειρευτώ δεν τολμάω γιατί φοβάμαι. Το νήμερο κύμαρο που λέγεται μυαλό, αφού τα όνειρα συνήθως δεν μου βγαίνουν σε καλό. Να στο πω, οπότε τόλμησα να το κάνω. Πάντα υπήρχε ένας εφιάλτης να μου χαλάει το πλάνο. Εδώ υπολογίζεις με εξισώσεις και με νούμερα, κι ως είχα πει χίλιες φορές μου γύρισανε μπούμερα. Κοντά σου, ενώ δεν το περίμενες ποτέ, ξαφνικά να σου λέγαν πως διαλύεται η οικογένειά σου. Και εκείνοι που υπολόγιζες δίπλα σου στα δύσκολα να σε έχουν παρατήσει και να χλεβάζουν ασύστολα, Πώς σου φαίνεται για αρχή, μην πω βαριά κουβέντα, σίγουρα θα είχες πικραθεί. Θα συνειδητοποιούσες ότι όλα όσα ζούσες θα διαλύονταν αν δεν είχαν ήδη διαλυθεί. Και η πόσα δεν ωφελεί σε τίποτα απέναντι στον πόνο που έρχεται να σε διαλύσει σαν μπουλντόζα. Τόσα και τόσα, πόσα να δείξω πόσα. Σκύλοι παροιμία, τα κοκαλά μου τσακίσανε με γλώσσα. Και δεν νοιάστηκαν καθόλου οι θειασότες της πνευματικότητας του κόλου. Να με πατήσουν κάτω σαν να ήμουν σκουλίκι, για να ζήσουν σαν ήρωες του Sex and the City. Γι' αυτό με λείπει, σας κοιτώ στα μάτια πάντα. Γιατί φάγατε αμάσιτη την προπαγάνδα. Και κανονίζετε το στάτους της ζωής σας μέσα από μια γαμημένη ενός Facebook λεσάντα. Μα δεν με κάνα το μειό σας ακόμη. Είναι όπως τα πόδια του κυριώνει. Τη μέση για να βγάλω πιο για στέλνεις την παγκάλο. Για να δούμε ρε καρδιόλιδες σαν η πέτρα ματώνει. Και κάθε φορά που βλέπεις ορόφι δεν είμαι εγώ. Γιατί αλυσοδεμένο μου κρατάει το μυαλό. Κι αν νομίζεις πως με ξέρεις, έχω κάτι να σου πω. Πίσω από το πρόσωπο μου έχω κι άλλο ένα κρυφό. Θες να μάθεις αν πόσο αλάνι, κόψε μια φλέβα μου να δεις που θα κυλήσει μελάνι. Από τους λίγους που είναι MC's και τον MC δεν παριστάνει. Δώσ' μου όλα τα τετράδια του κόσμου πάλι δεν φτάνει. Να γράψω όλα όσα σκέφτομαι και νιώθω. Ραπάρα από καρδιάς γι' αυτό ποτέ δεν βγαίνει νόθο κάθε ραπ μου. Σε κάθε μέτρο και κάθε πούτα, και να ξέρεις πριν το γράψω έχω χύσει τα χρέη δρότα. Ρώτα, για το ρωτή στη χείρα μα πρώτα. Τη βούλωσε το στόμα σου, μίλα με γεγονότα. Γέλα, εκεί που ζω να σου κοπούν τα τέλεια. Ψυχακίδες του κόλου που μου μιλάτε για τρέλα και παράνοια. Ιδέα δεν έχετε για όσα λέτε, βλέπεις άλλοι γράφουν όσα ζουν και άλλοι παίρνουν δάνεια. Κυρίες που το παίζουν αλυταρίες, πως απλασάρουν για εμπειρίες τους τα είδαν σε ταινίες. Ζέτα, τολμάς να με λες φλόρο εσύ, που τα δώρα του Άιβασέλ είναι τα μόνα σου πακέτα. Τέτα, κι όσο που κοφάει από τη ζωή θα έχεις πετάξει ρε μακάκο στον προβοκύρο πετσέτα. Σε φούσκα, έτοιμη να σκάσει κι αν νομίζεις πως με έμαθες, μάθε πως είμαι κάτι σαν παπούσκα. Ο άνθρωπος που άνθρωπο κρύβει και θα χαθείς κάπου μέσα μα με βλέπεις σαν παιχνίδι. Στο μανίκι, δεν κρύβω άσωμα, κρύβω δέμα. Που χίλιωσες στο κλάμα σαν την ίδια μου τη μάνα. Και ένα ρίγα, σαν πατέρας που σηκώβει το βήχα. Το μάθε να συμπεριφέρεσαι μωρή πουτάνα. Πάρτι μου, κοίτα τα μάτια και έχει την πλάτη μου. Δεν είναι ένα κομμάτι, ακόμα με ένα κομμάτι. Είναι ο λόγος μου, γάμισε το rap και το flow. Αλέξανδρος ο ασθενής και οροφή ο ψυχολόγος μου. Και κάθε